Επεισόδιο πρώτο. Ο Μητσοτάκης στο χωριό. Η Βλάχα κάθεται στην κουζίνα της με ένα τσίπουρο στο χέρι και βλέπει ειδήσεις στην παλιά της τηλεόραση. Ρεπόρτερ στην TV. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης ανακοίνωσε μέτρα για την ακρίβεια. Α, τώρα σώθηκα, σαν να λέμε άμα βάλεις φελό σε τρίπιο καζάνι δεν θα βράσει το γάλα. Μητσοτάκης στην τηλεόραση. Έχουμε σχέδιο για όλα θα πάνε καλά. Ρε Κυριάκο, σχέδιο έχω κι εγώ να αρμέξω την κατσίκα, αλλά άμα δεν βγάζει γάλα τι να κάνω. Ο Μητσοτάκης έρχεται στο χωριό. Η οικονομία μας πάει καλά. Ναι, και η κατσίκα έμαθε να διαβάζει εφημερίδα. Αντί να πάει μπροστά, όλο πίσω κλουτσάει. Μητσοτάκης, εμείς δουλεύουμε σκληρά. Σκληρά δουλεύει και ο Γάιδωρος, αλλά πλούσιος δεν έγινε. Θα δώσουμε αυξήσεις. Κι εγώ θα παντρευτώ του Μπραντ Πιτ, άμα είναι να λέμε ό,τι να είναι. Άκου να δεις, Κυριάκου. Άμα θες να σώεις τη χώρα, άκου μια βλάχα. Μην τάξεις σάγιο, κύριε, και σε φτωχό δουλειά, γιατί στο τέλος και του κυρίζουν και δουλειά δεν γίνεται. Ναι, αλλά